Γεια σας, καλώς ήρθατε στο δεύτερο βίντεο στο κανάλι μου. Τι κάνετε, πώς είστε? Αρχικά να σας ευχαριστήσω όλους για την υποστήριξη στο πρώτο βίντεο. Πραγματικά δεν περίμενα να γίνει τέτοιος χαμούλης. Για μένα τουλάχιστον ήταν χαμός. Ευχαριστώ όλους που με υποστηρίξατε. Ελπίζω να συνεχίσουμε έτσι ωραία. Να ζητήσω βέβαια μια συγγνώμη γιατί όπως εντάξει ήταν πρώτο βίντεο, είχε κάποια λάθη, κάποιες ατέλειες, αλλά υπόσχομαι θα τις διορθώσω. Θα προσπαθήσω δηλαδή. Την προηγούμενη εβδομάδα σας έκανα ένα poll στο Instagram, βασικά ερωτήσεις, να μου πείτε ιδέες για βίντεο που θέλετε να γυρίσω. Μία από αυτές ήταν και ένα everyday look που θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για ένα καφέ, για μία βόλτα, για ψώνια, για οτιδήποτε. Επίσης, χθες το βράδυ, προχθές βασικά, ελπίζοντας να βλέπετε το βίντεο την Πέμπτη, σας ρώτησα αν θέλετε να είναι glam το look ή να είναι natural. Λοιπόν, το 82% επέλεξε natural look, το υπόλοιπο 18% επέλεξε glam look. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, το σημερινό βίντεο θα είναι ένα πολύ natural look, everyday natural look. Ξεκινάμε το look μας. Αρχικά θα χρησιμοποιήσω μια ενυδατική κρέμα, της Origin, την Energy Boosting Gel Moisturizer, πολύ μικρή ποσότητα. Και αφού την αφήσω λίγο να απορροφηθεί, στη συνέχεια θα πιάσω τα μαλλιά μου. Θα είναι ένα καινούριο look που θα βλέπετε, νυφούλα. Τι να κάνουμε, δεν έχει έρθει ακόμα η ώρα μας. Αλλά... Λοιπόν, φέραμε λίγο την κάμερα πιο κοντά και θα χρησιμοποιήσω της MAC το Stroke Cream Hydratant Luminous. Αυτό τέλος πάντων. Αυτό δίνει λίγο λάμψη στο πρόσωπο. Και επειδή εμείς θέλουμε ένα ωραίο καθημερινό μακιγιάζ, φυσικό βέβαια, να δώσουμε και λίγη λάμψη, παιδί μου. Λοιπόν, όταν τοποθετείτε μια κρέμα στο πρόσωπό σας και βλέπετε το πρόσωπό σας να κοκκινίζει, μην αγχώνεστε, είναι καλό αυτό, σημαίνει ότι η κρέμα κάνει τη δουλειά της. Προσωπικά, όταν θέλω να βγω έξω για ένα καφέ, να πάω στο σχολείο μου, να πάω στο σούπερ μάρκετ, δεν βάφομαι να πάω στο σούπερ μάρκετ, τέλος πάντων, δεν βάζω ποτέ foundation, δηλαδή προσωπικά θα βάλω foundation μόνο όταν θα βγω βράδυ ή θα πάω κάποια σημαντική δεξίωση τέλος πάντων. Οπότε αυτή τη στιγμή θα χρησιμοποιήσω μόνο concealer στο πρόσωπό μου. Δεν θα χρησιμοποιήσω foundation. Κυρίως το αγαπημένο μου NARS, Tarte και Maybelline. Μιλάμε για πολύ διαφορετικές τιμές το ένα με το άλλο. Κάτω από τα μάτια. Είναι το πιο καλυπτικό από όλα. Καλύπτω και κάποιες ατέλειες. Τόσο concealer που βάζεις θα μπορείς να βάλεις και ένα foundation, αλλά αν δεν ξεχνάμε δεν έχουν και την ίδια κάλυψη. Και εντάξει, foundation είναι και πιο βαρύ για κάποιο πρόσωπο. Και ξεκινάω τα μποναριστά. Θα χρησιμοποιήσω από τη Start μια λίγο πιο ανοιχτή απόχρωση. Γιατί? Για να δώσουμε φως. Λοιπόν, συνεχίζουμε με φρύδια, τα κάνω off camera και επιστρέφω. Κάνουμε πολύ λίγο contour, έτσι απλά για να λέμε τι κάνουμε. Και θα χρησιμοποιήσουμε την κλασική μας παλέτα της Urban Decay, την Naked Skin Shape Shifter, συγγνώμη. Και με ένα πινέλο της Morphe, το M405. Και από την άλλη το ίδιο. Λοιπόν, θα κάνω και λίγο bronzer.
τίποτα. Με τίποτα το ιδιαίτερο. Με τη Too Faced το Sun Bunny. Τέλειο. Σπασμένο, δεν θα το δείτε, θα βάλω τα κλάματα. Πάμε λίγο για τα μάτια. Θα χρησιμοποιήσω τη Sweet Peach της Too Faced. Θα βάλω λίγο χρώμα και λίγη λάμψη. Τίποτα το ιδιαίτερο, υπόσχομαι. Χρησιμοποιώ τη Morphe το E27 και παίρνω από την παλέτα το Candid Peach, που είναι ελαφρώς πορτοκαλί. Ωραία, παίρνω ένα πινέλο της H&M, το ξέρω, πολύ ωραίο πινέλο. Large Shading Brush. Αυτό είναι το πινελάκι. Ωραία, τέλεια, που πάρω το πινέλο μου της MAC το 239 και το ψεκάσω με setting spray για να κάτσει καλύτερα το shimmer. Παίρνω μία την Peaches, όχι, την Nectar θα πάρω, που είναι έτσι γελιστερωτή, δεν φαίνεται καλά τώρα, και την βάζω εδώ. Στη συνέχεια παίρνω ένα blending brush, συγκεκριμένα θα πάρω της Morphe το χωρίς το νούμερο και θα πάρω και της NYX το αγαπημένο μου πινέλο. Where are you? Το 15 και θα το βάλω. Θέλω να ξέρετε ότι η ώρα είναι 2 και 21 και 2 και 45 πρέπει να είμαι στο νομισματοκοπείο για να πάρω τη φίλη μου τη Μαρίνα και θα με περιμένει, δεν υπάρχει περίπτωση. Μαρίνα, συγγνώμη, ζητώ δημοσίου συγγνώμη. Λοιπόν, σήμερα βασικά παρέλαβα δύο όμορφα ρούζ από τη Wet n Wild. Δεν ξέρω ποιο να χρησιμοποιήσω. Νομίζω θα χρησιμοποιήσω το ένα στην απόχρωση Well. Θα χρησιμοποιήσω το ροζ champagne πριν βάλω μάσκαρα. Παίρνουμε. Εντάξει, το ρούζ σε ένα natural look είναι πολύ σημαντικό. Βάλω και λίγο από το άλλο. Τέλεια, παιδιά, τίποτα αυτό. Τίποτα το ιδιαίτερο. Λοιπόν, συνεχίζουμε με μάσκαρα. Κλασικά πράγματα. Roller Last Mascara. Too Faced Better Than Sex Mascara. Και συνεχίζουμε με την Better Than Sex από πάνω. Μένα δηλαδή, αυτό είναι. Όχι, εντάξει, θα βάλουμε και μολυβάκι στα χείλακια. Μολυβάκι στα χείλακια. Λοιπόν, παίρνουμε τις Adamo, νούμερο 151. Παιδιά, αυτό το παρόμοιο βασικά, το ίδιο αλλά προηγούμενο, δεν είναι αυτό το πήρα χθες. Ήταν το πρώτο μου μολύβι χιλιών, μου το έχει πάρει, δεν το αγόρασα ακόμα, το έχει πάρει η ξαδέρφη μου η Άννα. Άννα σε φιλό γλυκά. Και είναι το καλύτερο μολύβι ever. Λοιπόν. Ωραία. Είναι τόσο μαλακό και ωραίο που απλά θέλω να το βάλω σε όλα μου τα χείλια και να βγω έτσι έξω. Δεν νοιάζει. Πάντως δεν νοιάζει. Αλλά εντάξει, θα βάλω και κάτι από πάνω. Λοιπόν, απάνω θα βάλω τη MAC το Lip Density στην απόχρωση Toast and Butter και πάμε στο πιο ωραίο και σημαντικό της ημέρας. Ταραν! Highlighter. Εντάξει, παιδιά, πού να πάει κανείς χωρίς highlighter? Πού να πάει, πείτε μου. Και στη λαϊκή να πας, αν δεν βάζεις λίγο highlighter, δεν γίνεται. Λοιπόν, ναι, της Wet n Wild Highlighting Powder, Precious Petals, στην απόχρωση Precious Petals, παίρνουμε λίγο και
Τέλεια. Παιδιά, εντάξει. Αυτό είναι το look. Τέλος. Έχετε... Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Λοιπόν, ένα σύντομο look για μένα. Δηλαδή, πόση ώρα έκανα... Όχι, έκανα περίπου μισή ωρίτσα, ρε παιδί μου. Αλλά πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτά είναι. Αυτό είναι το look που πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ ωραίο και ιδανικό για ένα καφέ στο κέντρο, για να πας, εντάξει, αν θέλεις να πας στο σχολείο σου και νιώθεις την ανάγκη να βαφτείς, και αυτό πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ διακριτικό. Okay, το κραγιόν μπορεί να είναι λίγο πιο έντονο, ένα ας πούμε lip gloss χωρίς χρώμα είναι ιδανικό ή με λίγο χρώμα ή χωρίς περίγραμμα, δηλαδή το ίδιο χωρίς περίγραμμα, για να μην δώσει πολύ χρώμα. Είναι ιδανικό. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό βίντεο. Χαίρομαι πάρα πολύ, περνάω πάρα πολύ ώρα μαζί σας. Λοιπόν, περιμένω άπειρες ιδέες να μου πείτε. Έχω πάρα πολλά πράγματα στο μυαλό μου. Δηλαδή θέλω να κλείσω αυτό το βίντεο και να αρχίσω να γράφω το επόμενο. Αλλά μην ξεχνάμε και ποιο είναι η Μαρίνα που περιμένει. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε μαζί μου σήμερα. Ελπίζω να έχετε ένα τέλειο Σαββατοκύριακο με χιόνια από ό,τι λένε. Να πάτε στα βουνά, να κάνετε, να ράνετε, να πάτε για σκία, ράχοβες, όπου θέλετε, να περάσετε υπέροχα ό,τι και να κάνετε. Εγώ σας φιλώ γλυκά και τα λέμε την επόμενη εβδομάδα, ή μπορεί και πιο σύντομα, με καινούριο βίντεο. Φιλάκια!